One. Two. One ice cream. Yes. Two. Two ice creams. Okay. Give me two. Okay. Θες άσπρο, μαύρο, τι θες? This one. Ναι ρε, ένα. 100 δινάρια το ένα, εντάξει. Two. Two ice creams, okay. 200 δώστε. Take. Θες άσπρο ή μαύρο, τι θες? Άσπρο. Βανίλια. Βανίλα, only. Περιφερειακός για από Ούσιτσε. Βίσεγκραντ. Τώρα εμείς πάμε στο Βίσεγκραντ. Τι είναι αυτό? Βίσεγκραντ είναι τα βόρεια Ασίας, Ευρώπης, στα παλιά. Μέχρι εδώ, μέχρι το Βίσεγκραντ ήταν τουρκοκρατούμενη περιοχή. Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μπράβο. Η γέφυρα του Βίσεγκραντ είναι γνωστή. Αυτό. Είναι στην περιοχή της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης. Ήταν τα σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με την Ευρώπη. Υπόλοιπη Ευρώπη. Υπόλοιπη Ευρώπη. Και εμείς πάμε τώρα Πρώτα Μόκρα Χώρα. Μόκρα Χώρα. Στο χωριό του Κοστουρίτσα. Ναι, εκεί γυρίστηκε η ταινία «Η ζωή είναι ένα θαύμα». Μαύρος γάτος, άσπρος γάτος. Τέλος πάντων, μια Το κάστρο εκεί απάνω τι είναι? εδώ είμαστε στο Ούσιτσε. Είναι το κάστρο του Ούσιτσε, ωραίο. Δεν έχω πάει ποτέ, δεν ξέρω αν μπορούμε να πάμε. Καλό θα είναι. Νομίζω πάει. Από εκεί μεριά μου. Νομίζω πας με κάποιον που εκεί βλέπω πολλά πανεπιστήμια. Ωραίο, έτσι. Πολύ ωραίο. Είναι συνολικό το βλέπω. Ναι, ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Φορτηγό μου το έριξε απάνω. Biker. Είδες, το αλλάζει τώρα το βουνό, Όχι άλλα το το έλατο και πιο πάνω του θάνατου γίνεται. Τι, η Κούτσα τι είναι, όλη η Σερβία τι είναι, Κούτσα. Θα το ζήσεις. Κοίτας και πήρε φίλε. Κάμισέ τα. Αλφάρ τα Μερακλής κεραμίδια. καιρός. Τα κεραμίδια αλφάρ. Γάμο τράβουδα, γάμο τέτοια, γάμο βαφτίσια, δεν τους βλέπεις όλοι μαζί. Πάμε να βλέπεις ένα βίντεο βασικά βγάλω. Ωραία σκεπή. Ναι ρε, Ξύλινη σκεπή, ναι, ναι. Τώρα αυτά είναι... Εδώ είναι το τρένο, ρε. Εκκλησία και τα οντέλ εδώ. Η ατμομηχανή εδώ είναι, ρε. Από εδώ περνάει η στάση είναι εδώ. Πιο πέρα είναι η αρχή του. Δεν μπορώ να
Σκάσε. Όταν πάρεις το τρενάκι από πάνω από την αφιτηρία, περνάει από εδώ, παίρνει κι άλλο κόσμο. Ναι ρε. Εγώ από εδώ τι θα πάρει. Εγώ το πήρα από πάνω, δεν είναι ουσία. Όχι, από πάνω. Να δούμε την ατμομηχανή. Μα πάνε η ατμομηχανή η μαύρη. Έχει κι άλλη εδώ, μία εδώ. Αυτή εκεί. Ναι. Κάνεις το εδώ, δεν ξέρεις. Παίρνει, θα πετυχούμε. Μην αγχώνεσαι. Καμνήσει. Τι να πάμε, πάνε, πού να πάνε. Βέβαια. Να σπατήσεις κάνας. Γι' αυτό ήρθα. Τι ήρθα, να κάτσουμε μέσα ή να τη δουλειάζουμε. Εδώ είναι το περιβόρητο Σάργαν. Α, κι άλλη ατμομηχανή πίσω. Βλέπεις. Αυτή να τη θυμάμαι, εκείνη όχι. Πιο δυνατά, δεν ακούγεις. Όκρα κόρα. Τι σημαίνει? Ωραία. Στο γνωστό οχτάρι. Έλα σου πάω βόλτα. Έλα, ανέβα. Εγώ λέω μην ανεβαίνεις γιατί μην... Ω! Άντε, γεια. Καζάνι, κάρβουνο από πίσω. Δου, τίτιτ. Μαλάκα. Ναι ρε. Πάμε να δούμε και τα άλλο του. Παλιά ατμομηχανή. Καζαναριό. Κάρβουνο. Τραβούσε από εδώ. Πιέσεις, ατμή. Χαμπάρια. Και από εδώ ερχόταν του κάρβουνο φτιάρι και ρίξει για να δουλέψει το καζάνι. 1948. Θερμοκρασία. Outbar. Όργανα εδώ, τουτ. Πω. Πολύ ιστορία. Τον τρένο. 1949 αυτό.
γιατί. Σνάρια, πικό. Πάντως κοίταξε εκείνη τη τσάπα μπαταρίες της εγκυλαβμένης. Εγώ πάλι έχω εντυπωσιαστεί με τις συσκευές, ρε φίλε. Εντάξει, θα μου πεις, τις είδες και στην Αυστρία, τις είδες και αλλού, αλλά πέρασαν χρόνια τώρα, βλέπω και εδώ είναι άλλες από ξύλο, άλλες από κεραμίδι, άλλες από λαμαρίνα. Ναι, ρε. Αλλά κλήσεις οι οποίες δεν ανεβαίνεις απάνω να βάζεις κεραία. Τι να ανέβεις, ποια κεραία, ρε. Τίποτα. Τα σκι θέλει και απάνω. Ανέβα και απάνω τώρα στην κεραμιδίσια που δεν έχει πολύ μεγάλη κλίση. Εδώ. Αυτά εδώ είναι γενικευόμενα, ωραία. Εδώ είναι μόνο να τρως και να γερμάς. Και να την πεις ή κάθεσαι ή άμα μπορείς φεύγε. Και να έχει έξω ένα μέτρο χιόν. Όχι, δεν είδα. Είναι τα ραδίγια να πας από γύρω και βγεις απάνω. Όχι, στο τρενάκι θέλω να πάω κάτω. Στα Εκεί που το εισιτήρια. εστιατόριο. Ναι, Στα ναι. εισιτήρια. Εδώ πρέπει να πάμε γύρω-γύρω. Μετά θα ανήκω πάνω στο... Γυρίστηκε η ταινία του. Τέλεια. Ναι, το έκανε για αυτό το λόγο, για να γυρίσει Πλέον είναι τέτοια. αξιοθέατρο. Βέβαια. Το βράδυ, εδώ δεν έχει μόνο. Του χάλασαν. Και ένα σβάρνα του Βάσαλο, του Βασάλου. Μόχρα γκόρα. Αυτά δεν υπήρχαν εδώ κάτι, άρχισαν τώρα. Κοίτα τώρα αυτά όλα. Εδώ δες. Εδώ. Και όλους τους τόπους. Πού πάμε εμείς, αριστερά ή... Ωραία, ευθεία. Ευθεία, ναι. Εδώ ήταν Τιβρής. Μα λίγο σιγά για να θυμηθώ κι εγώ. Εδώ στο πάρκινγκ μπορείς να μπεις στο μουσείο και να ανεβείς απάνω. Όχι, όχι, από πάνω. Γύρω, δεν θέλω. Από καρσί. Λίγο για να βρω το διαφορετικό το δρόμο. Να το αυτοκίνητο του ένα. Ναι, αυτό εδώ. Ναι, πάμε να το Από το πας απέσαι και ανεβαίνεις απάνω. Ναι, ναι, ναι. Τώρα από το πας που έχει την καφέ, αλλά την καφέ. Ναι, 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 ναι. Α, το πιάσαν τρανό, εντάξει, τρανό. Είχε από κρατάκια εδώ. Απαρτμάνι, το Βουδάνοβιτς. Άρα μου τους πάει εδώ. Οδυσσέα. Δεν θα βρούμε να παρκάρουμε. Για να μπορούμε να γυρίσουμε να φύγουμε, ξέρω εγώ. Έλα, κομμάτω. Θα σε κάνω κομμάτω εδώ, θα βγεις. Θα σε κάνω πώς το δω, ξέρω εγώ. Θα βγεις. Δεν θα πάμε από πάλι μεριά εκεί που ήταν εκεί είναι καλύτερα για να βγεις να φύγεις. Πάνε από εδώ έτσι ανοιχτά και πάνε εκεί που είναι η κινητεία. Το επόμενο, το καροτσάκι. Ωραία από μας. Πάμε δίπλα στο πόρτινο και άλλα με τον πόλο πίσω. Απλά φτιάξει δύο γραμμές μαζί έτσι. Μπορείς να μην ρίξεις. Θα σε βαρέσει το σιδηρό. Το ξεσκείς τον κούρας τώρα. Το γαμίου στη μάνα. Εδώ ο χάρος αυτός. Πόσα. Κοίτα το φανάρι που φτιάχνουν για το λάδι.
Σπύρο, άμα θες πιάσει τραπέζι. Ο σταθμός τρένων. Κοίτα πόσο όμορφο το έχω. Τώρα σε λίγο θα έρθει το τρένο. Α, ναι. Λες πόρτα πόξω να δεις. Για δες. Εδώ. Εδώ είναι μια μακέτα με κάτω του σταθμού. Πήγαμε πριν. Ποιος θα δω. Του μονάχου. Του μονάχου. Ναι, αυτό το ξέρω. Ο Σάρκα. Τα τέτοια, ναι. Μιλιαμπέρ. Αυτό είναι τέλεξ. Τέλεξ. Αυτό στέλνανε τα Ρολόι, παιδιά. τέτοιο. Τώρα. Εδώ είναι. Διαδρομή. Ναι. Και σου λέει σε ποια σημεία είναι οι σύραγγες. Οι οποίες είναι μια 40 και. Σκοτά. Είναι κάποια Πινκ-πονγκ. κανάλια. Μετάνιο. Μετάνιο. Εδώ τώρα. Χλωρίδα πανίδα. Σταθμούς, παράχτες. Εδώ έχει διαγωνισμό το σύλλα. Συμμετρικά. Ναι. Πάω το έτσι. Θα το αλλιώς. Εδώ το ρίξουμε και θα το γυρίσουμε πίσω. Ναι. Θα μας εδώ έτσι και θα γυρίσουμε. Ναι. Θυμάσαι αυτό? Πώς τα φτιάχνα. Αυτή είναι η μηχανή που έχει εδώ πάνω. Με την καλύτα. Εδώ είναι αυτοί που επισκευάζουν όλο αυτό το πράγμα για να το λειτουργήσουν. 2009-2003. Ναι. Εδώ είναι το 1974. Ναι. Που ήταν ρηπωμένο. Δεν λειτουργούσε. Πώς ήταν. Πώς ήταν. Ναι, το 22 νομίζω έγινε. Δεν είναι η δημιουργία του. Το 15-16. Το 15-16 όταν δημιουργήθηκε. Γερός, Το αυτοκίνητο πάμε να τα δείξουμε. Βέβαια. Αυτό είναι το αυτοκίνητο του
του Προέδρου Από την ταινία. Στην Ναι, ταινία. από την ταινία. Πώς την είπαμε την ταινία? Η ζωή είναι ένα θαύμα. Και αυτό το αμάξι ποιο είναι? Του Δήμαρχου. Του Δήμαρχου. Του Προέδρου, ναι. Γερό, τι μάρκα είναι? Ρώσικης προέλευσης πρέπει να είναι. Το οποίο είναι κατασκευασμένο με ρόδες για τις ηλεκτροκινές. Ναι. Πώς το έφτιαχνε? Κοίτα από κάτω, ψαλίδια, εδώ κοίτα. Ναι, έβγαλα τις ρόδες και έβγαλα. Άραξαν όλο. Ναι, λείπει το τιμόνι. Γιατί? Τι θα το κάνει, πού θα στρίψει. Τίποτα, Τίποτα. δεν παρέσει. Γερό όμως. Ναι. Τα μπούρα, Πλάστικα. καλώδιο Το τέτοιο. για να μην περάσει. Αιγείους. Είναι λέει 2.700 το βάρος του και φτάνει μέχρι τα 60 χιλιόμετρα την ώρα. Ναι, έτσι. ναι. Όλο θρακουνήματα είναι, βλέπω. Κοίτα από κάτω, διαφορικό, Ναι, ξάτμις. αλυσίδα καθένα πίσω και αριστερά. Ναι. Κούμπουμα. Ιερό. Όταν δεις την όλο ταινία. θρακώνημα είναι αυτό, Ναι, όταν δεις την ταινία, είναι βαρύ για να μην φεύγει από τη γραμμή, ρε. Με ανθρακουνήματα το έχουν, Δεν έχει δώσει. Τι? Βαρύ παλιοσίδερο είναι. Άμα δεν είναι σίδερο, στο πρώτο τέτοιο που θα κάνει βόλτα θα φύγει από πάνω από τη γραμμή. Δεν φεύγει αυτό, αυτό είναι ζυγισμένο, ρε. Ναι, καλά. Άμα δεις την ταινία θα ρίξεις πολύ γέλιο, σε λέω, με αυτό το αυτοκίνητο. Παίρνει εισοδήματος με το γυναίκα του. Ανθρακώνημα είναι. Τέλος πάντων, μια Και ηλεκτροστατική βαφή έχει, μια όμορφη. Ανοίγει. Με το ρολόι είναι βαμμένο. Ήθελα να ξέρω γιατί γελάς. Κατασκευή. Κατασκευή, είπαμε, το αυτοκίνητο είναι ρώσικης προέλευσης. Είναι σχεδόν 3 τόνους. Τιμόνι δεν υπάρχει. Γιατί? Πού να στρίψει, αφού είναι πάνω στις γραμμές. Η μηχανή τώρα λείπει από μέσα, είναι το αυθεντικό αυτό που γυρίστηκε η ταινία. Βαρύ κούτσουρο από ό,τι κατάλαβες. Και είναι μέσα όλοι οι επιβαίνοντες. Οδηγός δεν υπάρχει. Γιατί? Δεν χρειάζεται. Γιατί δεν χρειάζεται. Τι να οδηγήσει. Γκάζι φρένου δεν έχει. Ναι, γκάζι φρένο, μόνο αυτό το πράγμα. Ταχύτητες. Λιβιέ. Όχι. Δεν Γιατί? είναι. Ξερό. Στάνταρ πάει, γι' αυτό πάει με 60 χιλιόμετρα. Το φες της μηχανής κατευθείαν στο κεντρικό άξονα μετάδοσης. Ωραία κατασκευή. Ναι. Έξυπνη. Τέτοια έπρεπε να είχαν στην Κοζάνη Ψιλομαΐδα. Να πήγαιναν να μπαινες μέσα και να πάει. Θα τρακάριζε ο πρώτος με το δεύτερο. Ή αυτός που έρχεται από την Τηλεμαΐδα με αυτόν που έρχεται από την Κοζάνη. Το πρώτο σιδηροδρομικό αντίστοιχο. Γερό. Τι γερό? Μιλάμε για ζάντα τώρα, έτσι. Ζάντα μαντιμένια, όχι αλουμινίου. Πανάκριβη, βαριά. Τι? Μη με ρωτήσεις αν αλλάζουν λάστιχο. Δεν υπάρχει. Του καλώδιο εκεί τι τα έχει αυτά τα καλώδια? Γύρωση. Για ποιο λόγο? Γραμμές. Τι τις γραμμές? Για... Μην μπορείς τη ΣΕΗ. Όχι, τώρα αυτό φαντάζομαι. Και το τρένο νομίζω έχει γιώσει. Κλείνει. Είδα πως το ηλεκτροσύνη το σιδηρόδρομο. Κασμάς. Αυτές όλες οι σειρές μικρές που υπάρχουν σε αυτό το οκτάρι, που είναι καμιά σαρανταριά, που θυμάμαι, Ναι. όλες σκάφτηκαν με το χέρι και το μέγεθος τους είναι ίσα να χωράει το τρένο. Κασμάς Δηλαδή- πήγε συνεπό. Από το παράθυρο του τρένου. Ο Κασμάς πήγε συνεπό. Μόνο. Τραγικά. Μια ημέρα, Έχει γερό. μορφολογικό χάρτη. Μια ημέρα, γερό. Καλό. Είναι κάτι δεν βλέπεις εύκολα. Δεν βλέπεις τακτικά. Σάργαν, 8. Ναι, ονομάστηκε 8 λόγω... Το ανέβω κατέβα που κάνει. Αυτό το τρένο το βρήκα από κάτω. Να το μηχανεύσει. Ναι. Στις παλαιότερες επισκέψεις μου και εσύ και εγώ κάναμε τις βόλτες μας με αυτό το τρένο. Ναι. Δεν νομίζω να ξανακάνουμε άλλη. Δεν χρειάζεται.
Όχι, να μ' άρεσε τα μάτια. Οι κλειδαριές ηλεκτρομαγνητικές. Εντάξει. Τι είναι, Πας εδώ όπως θες. δηλαδή. Ναι, τραβάει ρεύμα από τη γραμμή και ανοίγει την λογική. Ρωτάω ρε φίλε. Είναι εντυπωσιακή, είναι και η μηχανή που έχει τα εισιτήρια. Γιατί, για εξήγησε μας τώρα πώς θα πούμε. Έριχνες το χρήμα μέσα Δείξε. και τώρα δείξε. Ναι. Εδώ μεριά γυρνούσες. Όπα. Του κρεμίζεις. Έλεγες τι θέλω, πού θέλω να πάω. Τρακ και σε έβλεπες το εισιτήριο. Έβαζε το χρήμα. Κασέρι. Πέρα αυτόματα. Χαρτονόμισμα. Όχι, κέρμα. Μόνο. Μόνο. Ρέστα. Ρέστα, νομίζω εδώ μέσα τα εδώ. Ρέστα, άμα δεν έχεις ψηλά, πίσω. Καλώς δεν το χαλάει. Εκεί η μανιβέλα τι είναι. Ιταλικό, στην Η Πολώνια. μανιβέλα. Ναι, μάλλον. Το μελάνι. Για να βαράει τα εισιτήρια. Ναι. Εδώ πάνω έχει τις διαδρομές και τις τιμές. Ναι. Φανταστικό, έτσι. Βλέπω το πληρώνω. Μπολόνια Ιταλή. Μπολόνια. Αυτό με τα μηχανήματα έκδοσης εισιτηρίων. Εμείς ήμασταν να πάω στα δέντρα και τρώγαμε μπανάνες. POS δέχεται εδώ το εργαλείο. Πώς? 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 Πάμε από εδώ. Από εδώ και κάτι μπορούμε από εκεί. Πάψε. Ωραίο. Εδώ είναι και ζώμενα δωμάτια, φίλε. Μπορείς να έρθεις με την οικογένεια, να ρίξεις ένα μέτρο φέν και να φύγεις μετά από κάνα 2 μήνες. Βέβαια. Σκεπή στη σκεπή, δες εδώ. Κοίτα το χειρουργείο εδώ, το όρκος και τέτοια. Όλα τα φτιάχνουν εδώ μέσα. Με τσόματα. Δώσε και το μαλάκα που πάει εδώ. Φοβερό σπίτι. Γαμάτο, όχι φοβερό. Σου λέει εκεί πέρα έχει 300 τετραγωνικά, λέει. Ναι. Δεν μπορώ να το διαβάσω όπως από πίσω. Κάτι γράφει εκεί πέρα να πούμε, διαφημιστικό είναι, με ένα τέτοιο σπίτι μου, πας και στο φτιάχνει έτοιμο. Εδώ από εδώ το σπίτι. Αυτό εδώ είναι όλο ξύλο και πέτρα η βάση του. Εντάξει, αυτό δεν πιστεύω να είναι φτηνό, γιατί το ξύλο κοστίζει. Τάλε, γαμάτο. Αλλά η σκεπή του φίλε έχει βγάλει έναν όροφο. Πύργος είναι αυτό, δεν είναι σπίτι. Είναι. Πάρε το από το κέντρο ρε. Ήταν. Ναι. Έλα από εδώ ρε. Βρε, έλα από εδώ λίγο στην κλεισιά. Βέβαια. Τι έχει εδώ σήμερα? Παριές. Το έκαναν νεράιδα. Το έκαναν σαν την νεράιδα. Τι εδώ ήταν για είναι το και σπίτι εδώ. του. Τι, Είναι και εδώ. ναι. Αυτό εδώ τώρα. Έφτιασαν εδώ.
Λοιπόν, Κάτω δεν κατεβαίνεις καθόλου, άστο, αυτά είναι όλα νοικιαζόμενα. τραβώ ρε, δεν κατέβω. Τι θα πάνε να κάνεις εκεί, δεν έχει τίποτα, αυτά είναι όλα νοικιαζόμενα. Έξω απλώστρες. Ναι, νομίζεις. Είχε. Μπικό, Πάνε, θα πάω, τι. πάνε. Πάω πιω τον καφέ και θα πάω. Α, εκεί μέσα. Εκεί που ήταν και παλιά. Βέβαια. Όλα. Βέβαια. Όλα έχουν ρημάξει. Ξέβαψε. Εκεί μέσα έχει την πισίνα. Πάμε να κάνουμε μπανιό. Ναι, όχι. Νοικιαζόμενο, αυτό το ξενοδοχείο εδώ πέρα. Ναι ρε, εδώ που κάτω έχει μια καφετέρια. Σκάτσε. Παντού έχει καφετέρια και εκεί έχει. Ναι. Αλλά γιατί να κάτσω εκεί κάπου κανένας και μην πες να πάει. Να βλέπω κανέναν κόσμο. Δουρσιά ρε. Εδώ έχει σινεμά, ρεστοράν. Όπου έχει αέρα θα πάμε. Εδώ που κάτω. Εκεί. Κατέβα. Ναι. Κοίτα ένα σκυλί που είναι σαν ανταλίκα. Ένα σκυλί που είναι σαν ανταλίκα. Λουκάνικο και γερό κιόλας. Α. Ναι, ξέρω εγώ. Κάνουμε μια προσπάθεια. Όχι, θα γυρίσουμε από εκεί άμα δεν μας αρέσει. Τι. Το άλλαξαν όλο ρε. Το άλλαξαν. Βέβαια. Βέβαια. Καλό. Πάμε παρακάτω. Έλα ρε, θα σου πάω εγώ. Εδώ κάτω έχει πάρει όμως πάει Πλάτη μπορ. Δηλαδή. Και εδώ έτσι το καρνέτι βλέπω. Σλέγματα βλέπω το μάτι. Πολύ ανοικοδόμηση, πολύ κοίτα. Χαμός. Εδώ κοίτα. Κοίτα ρε μαλάκα η πολυδανική έχασε σκεφτεί, Τι. Η σκεφτεί που έχει η πολυδανική. Η από πίσω εκεί που έχει έτσι ένα πολύ μεγάλη σκεφτεί που βλέπεις. Τόσο μέρος. Τώρα τι να εμείς και πάνω βλέπεις. Λοιπόν, εμείς πάμε εκεί. Και πάει τα λίγα. Παραχώρηση, παραχώρηση. Τώρα πάει, είναι αργά. Τώρα είναι αργά. Παραχώρηση. Hotel, στα κεραμίδια του γράφει. Δεν έχω δομή όμως. Είναι τα ξύλα τα πίσω που είναι η σκηνή που τη φτιάχνουν. Πού είναι εμείς και πάνε μας τώρα σε βάση κεραμίδια. Να καδρουνιάσει.
Δεν ανεβαίνω μόνο. Να πιτσώσεις εκεί απάνω. Δεν ανεβαίνω. Δεν είναι τίποτα. Τι λες ρε, πρέπει να μετρήσουν τα αποχώρια και να έχει μείον. Πίκο. Πού ήρθαμε ρε ούρδα. Κάτσε να βγω κάποια φωτογραφία εγώ τώρα και εσύ κόψε τα λακκές. Βγάλε με ρε κάποια. Σιγά. Εγώ σου λέω και εσύ αλωνίζεσαι. Έλα. Hello. Hello. Get inside? Oh no. Now that would be a heck of a shot with a rifle with a scope, you say. 10-inch balloon on a steel plate at 200 yards. That's how far that is. Exactly 200 yards. Well, I'm going to challenge you with an iron-sighted handgun, Smith, in Western 44 mag, with iron sights, and 200 yards offhand. Gives you a fair 340 gauge speed. Βγάλει μια φωτογραφία εδώ, έλα εδώ. Τσαριά μαλακία, αλλά δεν πειράζει, δεν κανέται. Coca-Cola. Americana, se fue.
Κοίταξε, όπως και να έχει, έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Εντάξει, ναι. Αυτό δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό για να καρφώνεις εδώ πέρα. Τι, κουρκυλάς λάστιχα, τι κουρκυλάς. Μάλλον κάτι τέτοιο. Τι κανονικά ούλα, ρε. Εκεί οι Ινδιάνοι είναι οι κυρίοι γι' αυτό. Μα έχει έναν που μπορεί να πεις από πίσω και να φαίνει τη μούρη. Εκείνον τον Ινδιάνο, το βλέπεις. Εκεί θα πάω. Τράβα. Ινδιάνοι. Περίμενε. Κάτσε. Πού πήγε ρε? Έλα εδώ κοντά. Στρίψε τσιγάρα τώρα. Κάτσε να βάλω τη φωτιά. Να ρίξω ένα ντομάνι εδώ. Το τσικάρι μια χαρά είναι εδώ. Έχεις πίπα? Έχω. Έλα. Την πίπα της ειρήνης τώρα. Για πες. Τι να πω. Είπες πέρα. Πώς είπα πως λένε το τρελό αρχίδι. Παχμάρι. Καλά άλλο. Εσύ τι είσαι? Τρελό μουσκάρι. Είχαν και ψυγείο μέσα και να σας πει. Πατάκι. Να σου πω κάτι. Ξέρεις πόσα από τα κουζάρια μαζεύει αυτός εδώ. Κάτι σαν τα σακούλα ολόκληρη. Εντάξει, για το γέμι. Να μου συμβιάζει. Να σβήσει τουδιά εδώ. Θα βρέξει λίγο. Ποιος υπάρχει εδώ? Εκεί τι έχει? Clint Eastwood. Clint Eastwood. Γκάρι Κούπερ, έχει όλες τις φίλες.
Hadi aksın aksın çıkartalım. Ψάρια, έχει ψάρια. Ναι ρε. Όχι φίλε, είναι καλό. Καλό, μας σημειώνει ρε. Ναι. Για πάμε που είναι. Τράβα εκεί ρε, τουαλέτα. Στο σαλόν θα βρεθούμε. Πάω εδώ πάνω λίγο καμιά φωτογραφία να βγάλω. Σπύρος. Με τίποτα. Γράζει. Θα παίξει. Όχι. Γιατί εγώ. Δεν θα το αποφασίσει. Ούτε του σίγουρα θα πιάσει. Πέταλα. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα πιτάμε τσικούρια. Ο καθιστός Σταύρος. Σε ποιον? Ο καθιστός Σε ποιον? Σταύρος. Τσιριάννη. Ιδιάννη. Καλά. Δεν τα βλέπω πολύ προκομμένα. Είναι κονισμένα λες. Here. Εγώ εδώ. Ωραία. Και θα τραβάς, Σπύρο. Ωραία, αυτά δώσε. Αυτά δώσε.
Όχι, δείχνει. Πώς. Κάω πικάδο. Στα ταμπελάκια ρε. Οκ. Κάω πικάδο. Πέρτουλα. Wood. Πρέπει να τους ταιριάξουμε. Ο Μπίκος θα πάει να φτιάξει τσικούρ τώρα. Ούτε Ινδιάνος ούτε... Πίσω, κλέβεις. Έτσι. Έτσι. Στο χάμω και αραγγιώδη. 2. Στοπ. Δεν το κλάδας εγώ. Ήταν. Ένα. Još dve, ajde. Još dve. Dobro. Σιγά. Čisto. Ας σε δώσω... Dobro. Ας σε δώσω Πέτρος, ακόμα μία, Όχι, εγώ τέλειωσα έσουσα. Εσύ. Μη. Λοιπόν, από εδώ το πλάι, όχι πλάι. Ναι, μπράβο. Μπα, δεν είναι εύκολο, δεν είμαστε για τη φάρμα. Δεν είμαστε για τη... Κοίτα, μην το έχεις καταπίσει, είναι φάση. Το νους. Γερά. Εκεί που βάρεσες. Οκ. Ο 6. Αχα. Yeah. Άρα κουφάλα, κατά τι το έκανες. Τι κατατύχει. Εγώ είμαι μαθημένος με αυτά ρε. Ναι. Εγώ είμαι μαθημένος με αυτά. Τότε που ήσαν στη Τσιδιάνη. Το βλέπω. Αχα, οκ. Το άλλο ήταν τυχερό. Κοίτα τώρα, Ναι. να μαθαίνεις. Δεν πειράζει. Σε ξέσκησα. Έτσι πετάς τούβλα. Thank you. Bye bye. Με το κοινά σου. Συμπέρασμα. Αν είμαστε με τα μπάζα. Ούτε τίποτα. Τσικούρια άσουτα. Τίποτα. Ούτε... Το χάλασαμε και την τάβλα. Περίμενε λέει βγει του ξύλου. Το πότισε κιόλας για να μην χαλάσει. Τι να μην χαλά. Και να τα ρίξει μέσα στο Εκεί δεν νερό πήγαμε όλα. με τις γουρούνες, βλέπεις τι λέει εκεί. Αύριο με το τέτοιο. Ναι ρε, χειμερινό φαίνεται. Αυτό. Όλο ξενοδοχείο είναι αυτά. Όχι ρε. Τελείωσε το πανηγύρι. Και τι να κάνω. Γιατί θα πάω θα δω να αποτίσω. Να δούμε κανένα ταμπέλα πόσο έχει. Να αποτίσω τις πλάστρες. Να δούμε πόσο έχει. Σταμάτα ρε. Βλέπεις εδώ χιονοδρομικό κέντρο. Σκι. Το ξέρω, το είδα, κατάλαβα. Αλλιώς δεν θα είχε κάνει λίφτη. Δεν πρέπει να ρίξει πολύ πράγματα. Δεν βλέπεις. Ναι ρε. Τώρα μαλάκα μη... Είναι μαύρη μπλούζα και δεν φαίνεται. Ναι, καλά. Άμα πάμε στο πιστίκι και σου δώσουμε λογαριασμό, θα σου πω εγώ. Ναι. Ναι.
Τι έχει? Πετάρα. Πού είναι? Α, ναι. Βλέπεις, έχει τουρισμό στη Λευκία. Βέβαια. Βέβαια. Είδα. Εγώ γνώριζα ένα τέτοιο αμάξι να πάρω και πάω να το Μαλάκα, τι ωραίο ρε. ωραίο. Τι αράκο. Μπερβέκηδα. Τι αράκο την αλλαγή εσύ. Πάμε εκεί να πάμε. Θα βγάλω φωτογραφία ή θα το κουτί. Παρκάρισε κάπου εδώ να πάω μέσα και να δω. Για μας να έχουν παρκάρισει. Ναι, τι να δεις. Άμα πόσο έχει ρε. Έλα να με βρεις και απάνω. Και απάνω θα πάρω. Και απάνω. Τέλος πάντων, κάμψε θα ρωτήσω τι... Μόνο να λύσω. Εντάξει. Βάλω φωτογραφία τη τέτοια με τον ήλιο θέλω. Εν τω μεταξύ και εδώ έχει κρεμασμένο αρκούδι, έτσι. Περνάει αυτό και δεν του αρέσει. Τι κρεμασμένο. Σαν εκείνο που έπισε δίπλα μας χτες. Α, ναι. Ναι. Ωπα, ρε. Τι κάνω αυτό, κατεβαίνω κι εγώ. Ναι ρε μαλάκα, τι, την πηλιάεις. Ναι, ναι. Του Πλαταμόνα είναι αυτό. Τι, ίδιο είναι. Ο ίδιος θα είναι ο αρχιτέκτονας. Λάθος ο αυτό. Α, ωραίο κάστρο. Ναι. Τι άκανες τώρα.
σας και τα κόκκινα. Τι θα κάνει, τι θα κάνει. Λάει. Εδώ, στερέωμα του βράχου. Αυτό αρχικά ήταν η ισόψη. Τι σέρβις. Γιατί το φέρεις εκεί. Στο ράτσι. By night. Κάτι γίνεται. Μα τα ίδια με χθες που βλέπω. Τα 2 ώρα δεν θα υπάρχει τίποτα εδώ. Αύριο θα πει. Κάτι, Πάμε από εδώ. Άπλητο. Ποιο? Αυτό εκεί. Είναι άπλητο και το τρώνε ψήρες, γι' αυτό ξύρεται. Πόσες μέρες έχει? Καμπίνα. Καλό, το μακρύ το ξέρα είναι. Αυτό είναι μεγάλο το μακρύ. Ύψος όμως έχει καλό. Ναι, και λίγο πιο ψηλό είναι. Άρα στα διόδια την τρώει. Αν την τρώει αλίπητα. Να, πάει τη σκευίτσα και το πάρε μέσα. Τι να πάρω? Πάμε από εδώ και γυρίσουμε στο έτσι. Έλα. Έτσι βάλαμε ραδιόφωνο στην θέση. Τι να πάρω ρε μα? Να πάρω μια σπιρίτσα.